Μόλις έχω σχολάσει και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο για το Vinted. Λοιπόν, awkward. Γενικά μου αρέσει να ψωνίζω second hand πράγματα και ιδιαίτερα cosplays. Οπότε πήρα δέμα από το Vinted. Ώρα για unboxing. Οκ. Έχω δώρο 2 σκουπίδια. Έχω εδώ κανένα ψαλίδι. Wait a moment. Ωραία, βρήκα ψαλίδι. Το έχουμε. Ταραν! Έχω και κοκάρδα. Ομιτσί! Δεν έχω ιδέα ποιος χαρακτήρας είναι, αλλά φαίνεται πολύ cute, οπότε μου αρέσει. Πάμε λίγο περούκα. Αχ, είναι πλημμένη. Τι ευτυχία. Αλλά okay, I like that. Μιτζί. Παιδιά. Όχι, το λέρωσα. Το λέρωσα. Ήθελα να μυρίσω αν είναι καθαρό και το λέρωσα. Τι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Και φούστα. Οκ, τέλεια. Θα τα δούμε αυτά. Λουλιά. Ωραία, οπότε πάμε για να δούμε πώς φαίνεται πάνω μου και... Ναι, οκ. Παιδιά, είναι πολύ οκ. Ναι, βλέπω εδώ κάποια μικροελαττώματα, αλλά είναι οκ. Πέρα από τη... εδώ πέρα λείπει ο φιόγκος. Μα έχετε δει αυτό το χαρακτήρα? Εδώ έχει έναν τεράστιο φιόγκο που η κοπέλα μου είπε ότι δεν τον έχει μέσα στη στολή. Ούτε τα γάντια δεν περιέχει αυτή η στολή, αλλά και πάλι δεν με ενοχλεί καθόλου. Βλέπω ότι έχει τα λουριά, που αυτή τη στιγμή δεν έχω ιδέα πώς πάνε. Αυτός ο χαρακτήρας γενικά είναι λίγο kinky. Τώρα πρέπει να κάτσω να τα βάλω, ας πούμε. Οκ, να το πρώτο σφάλμα. Εντάξει, οκ. Γιατί κολλάτε... Να, εδώ έχει κόλλα, ας πούμε. Που, φτιάχνεται. Έχει κόλλα, τελεία. Που... Μισό λεπτάκι. Ωραία, το έχουμε. Αλλά κάπως έτσι είναι το concept. Ας δοκιμάσουμε τώρα και την περούκα για να δούμε. Πώς σας φαίνομαι? Είμαι αρκετά kinky. Αλλά σαν περούκα είναι πολύ άνετη παρεπιπτόντως, είναι Μου αρέσει, του βάζω καλό βαθμό σαν στολή που πήρα από Vinted. Οπότε, γιατί όχι. Τέλος πάντων, γενικά είμαι ευχαριστημένη. Θέλει λίγο κούρεμα, είναι η αλήθεια. Αυτό που βλέπετε είναι η δοκιμή, δεν είναι το ολοκληρωμένο προϊόν που θα βγάλω φωτογραφίες, ας πούμε, φαίνεται. Αλλά είπα να αρχίσω μια σειρά με βίντεο που δείχνω αυτά που παίρνω από το Vinted ή από γενικά low budget cosplay. Low budget cosplay ακούγεται